έχουν γίνει στον κόσμο, ήθιστε κάποια νούμερα να είναι μέσα στα φυσιολογικά όρια. Ναι. Αλλά αυτά λέμε φυσιολογικά όρια. Δεν είναι αυτά τα πραγματικά. Είναι καθαρά στατιστικά τα ζητήματα. Αλλά τέλος πάντων υπάρχουν κάποιοι. Μόνο στο κομμάτι της αναπαραγωγής βοηθάει. Πώς μια γυναίκα πάει πριν καν σκεφτεί ότι θα παντρευτεί, ότι θα κάνει παιδιά ή κάτι τέτοιο, και πάει στο γυναικολόγο, κάνει έναν έλεγχο. Τα κολπικά υπέρηχα, τεστ Παπα-Νικολάου, καλλιέργηση κολπικού. Δηλαδή γνωρίζει κάποια πράγματα, παρακολουθεί την περίοδό της. Άρα ξέρει και εν μέρει τον κύκλο ορυξίας της κτλ. Το ίδιο ισχύει και με τους άντρες. Δηλαδή τώρα πλέον η νεότερη γενιά ανδρών ψάχνεται πριν. Πάει λοιπόν, κάνει έλεγχο γονιμότητας. Έλεγχος γονιμότητας αρχικά είναι ένα σπερμοδιάγραμμα, το οποίο το κάνει ο εμβριολόγος. Εάν ο εμβριολόγος δει ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα στο σπέρμα, ζητάει και δεύτερο σπερμοδιάγραμμα από τον ίδιο άντρα, ο οποίος δεν είναι ασθενής, είναι ένας άντρας που πάει να κάνει ένα προληπτικό έλεγχο. Βρίσκει λοιπόν ότι στο σπέρμα έχει κάποιο πρόβλημα. Ο ίδιος ο εμβριολόγος ζητάει και δεύτερο σπερμοδιάγραμμα σε διάστημα, δεν ξέρω, 1-2 μηνών. Και ο λόγος είναι ότι επειδή δεν είναι αξιόπιστη πάντα αυτή η εξέταση, γιατί εξαρτάται πάρα πολύ από τη συλλογή του σπέρματος. Δεν είναι παίρνω αίμα, άρα βλέπω το αίμα σου, βλέπω. Ακριβώς. Το σπέρμα το δίνει ο άντρας στον εμβριολόγο. Δεν το παίρνει ο εμβριολόγος από τον άντρα. Άρα λοιπόν μπορεί να έχει μεγάλες αποκλίσεις, μπορεί να έχει στρες, μπορεί να μην έχει καλή στήση, μπορεί, πολλά μπορεί. Μα έτσι και αλλιώς πάντα το πρώτο σπερμοδιάγραμμα δεν το λαμβάνεις υπόψη σου, γιατί ξέρεις ότι είναι μια διαδικασία πολύ στρεσογόνα. Εκτός αν είναι πάρα πολύ καλό. Ένα δεύτερο. Εκτός αν είναι πάρα πολύ καλό. Γίνεται λοιπόν το σπερμοδιάγραμμα, γίνεται και το δεύτερο. Εάν ο εμβριολόγος δει ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα στις τιμές αναφοράς, όπως προανέφερε, ή βλέπει ότι κάτι συμβαίνει, έχει μια λίμωξη, κάτι άλλο συμβαίνει που εκείνοι μπορούν να αναγνωρίσουν από το σπέρμα που βλέπουν ότι κάτι συμβαίνει, από εκεί και πέρα θα συστήσει να πάει σε κάποιον γιατρό. Εάν είναι μόνος, θα συστήσει προφανώς να πάει σε ουρολόγο. Πιθανά, αν βλέπει λίμωξη, αν βλέπει πιοσφαίρεια, να ζητήσει να πάει σε μικροβιολόγο για να κάνει κάποιες εξετάσεις. Δηλαδή, είναι εν μέρη, κατευθύνουνε βάσει του σπερμοδιαγράμματος που βλέπουνε, πού θα πάνε. Εάν όμως πάει ζευγάρι, δηλαδή αν εγώ στείλω σε έναν εμβριολόγο ένα ζευγάρι για να κάνουν έλεγχο ανδρικής γονιμότητας, συνήθως έχω ζητήσει και κάποια πράγματα και από εκεί και πέρα θα αναδειχθούν και κάποια προβλήματα. Δηλαδή από εκεί και πέρα, εγώ σαν γιατρός ουρολόγος, πραγματικά μπορώ από το σπερμοδιάγραμμα και από τις υπόλοιπες εξετάσεις που θα ζητήσω να γίνουν, να δω αν υπάρχει και κάποιο άλλο πρόβλημα. Αν εντοπιστεί από το σπερμοδιάγραμμα ότι δεν είναι τόσο δυνατό το σπέρμα, ας πούμε, γόνιμο ή λιγότερο, περισσότερο ή λιγότερο γόνιμο, εκεί πώς μπορούμε να επέμβουμε? Υπάρχει τρόπος να ενισχυθεί? Υπάρχουν αιτίες. Προσπαθείς βήμα-βήμα να αποκλείσεις τις αιτίες που οδηγούν σε αυτό, οι οποίες είναι αναστρέψιμες και μη αναστρέψιμες. Ποιες μπορεί να είναι αυτές οι αιτίες? Μπορεί να είναι κάποιο μικρόβιο. Μπορεί να είναι οι χρόνιες προστατίτιδες, οι οποίες οι άντρες δεν το καταλαβαίνουν. Μπορεί όμως να είναι γενετικό, που είναι μη αναστρέψιμο. Δηλαδή να έχεις κάποιο πρόβλημα που φαίνεται μόνο από καριότυπο και να είναι ένα πρόβλημα το οποίο δεν μπορεί να αλλάξει η κατάσταση εκεί. Σε αυτά όμως που μπορεί να αλλάξει, στις αιτίες αυτές επεμβαίνετε σε αυτές τις αιτίες. Ακριβώς, υπάρχουν αιτίες. Δηλαδή, αν βρούμε μία κερσοκύλιο, βλέπουμε τι κάνουμε. Αν βρούμε κάποιο πρόβλημα στους όρχες, αν έχουμε πρόβλημα στους επικουρικούς αδένες, δηλαδή σπερματοδόχειες, κίστης, προστάτη. Αν έχουμε ορμονικό πρόβλημα, ορμόνες. Όλα αυτά σηκώνουν θεραπεία. Ακριβώς. Και υπάρχει δηλαδή, ακριβώς, όταν εμείς έχουμε την ένδειξη από τον εμβριολόγο και μας πει αυτός ο άντρας έχει πρόβλημα, βλέπω ότι έχει ένα σπέρμα που δεν είναι στις τιμές αναφοράς, δείχνει να είναι υπογόνιμο, δείχνει να έχει κάποιο πρόβλημα. Δεν μιλάμε για ένα σπέρμα που δεν γονιμοποιεί μια ζωοσπερμία, που και εκεί πέρα μπορούμε να αναλύσουμε, αλλά θα πει ο εμβριολόγος στον γιατρό ότι εγώ έχω αυτές τις ενδείξεις. Ο γιατρός ξέρει τι θα ψάξει. Θα αρχίσει να ψάχνει. Εάν βρεθούν αιτίες, διορθώνει τις αιτίες. Εάν δεν βρεθούν αιτίες ή είναι γενετική η αιτία, πάλι ψάχνουμε τρόπους να δούμε πώς θα γίνει η... Εγώ αυτό που καταλαβαίνω πάντως είναι ότι δεν κερδίζεις μόνο όσον αφορά στη γονιμότητα όταν κάνεις ένα σπερμοδιάγραμμα. Σε βοηθάει να δεις πάρα πολλά πράγματα για την υγεία σου. Ακριβώς. Που υπό άλλες συνθήκες ενδεχομένως να μην τα ανακάλυπτες μόνο όταν θα ερχόταν εκείνη τη στιγμή να κάνεις ένα παιδί και δεν θα μπορούσες. Αυτό είναι σημαντικό. Ακριβώς, και γι' αυτό τα τελευταία χρόνια πλέον δεν κάνουν μόνο τα ζευγάρια
που το πρώτο χρόνο δεν έχουν καταφέρει εγκυμοσύνη. Ναι. Παλιά ήταν μόνο αυτά που πηγαίναν και ψαχνόντουσαν. Τώρα πλέον πραγματικά το βλέπουμε παντού και έχει αρχίσει και γίνεται και στην Ελλάδα. Εμένα μου έρχονται πάρα πολλοί άντρες που έρχονται ήδη με έναν έλεγχο. Α, έχοντας ήδη κάνει. Ακριβώς. Και μου λένε ότι πήγα και έκανα έναν έλεγχο να δω πώς είναι το σπέρμα μου. Με έχεις σχέση, είσαι έτοιμος να παντρευτείς? Όχι. Θα ήθελα να ξέρω πώς είναι το σπέρμα μου. Μου είπαν ότι είναι καλό ή δεν είναι καλό. Όταν δεν είναι καλό, ήρθα να δω τι άλλο θα κάνουμε. Είναι καλό, πες μου τι άλλο πρέπει να προσέχω για να το διατηρήσω καλό. Υπάρχουν μυστικά. Ναι, αυτό θα ρώταγα και εγώ και Διατήρηση θέλω της γονιμότητας. να μου απαντήσετε και στο ερώτημα. Διαβάζαμε μία έρευνα ότι ο τρόπος ζωής μας, το στρες, η έλλειψη άσκησης, η κακή διατροφή επηρεάζει και αδυνατίζει το αντρικό σπέρμα. Παίζουν όλα αυτά, είναι βάσιμα? Θα μιλήσω εγώ ή... Έλα, Αλεξάνδρα. Και θα πω Εντάξει. εγώ μετά τα Ναι. ουρολογικά, τα Λοιπόν, ανδρολογικά. έχουμε ένα βασικό πρόβλημα εδώ στην Κρήτη που θα το πω, θα δυσαρεστήσω, ότι το σπέρμα γενικά είναι λίγο χαμηλότερης ποιότητας. Ούτως ή άλλως. Ναι, και αυτό έχει να κάνει με... Συγκριτικά με την υπόλοιπη Ελλάδα? Ναι, ελαφρά σε σχέση με την υπόλοιπη Ελλάδα, και αυτό εξηγείται και από κοινωνικούς λόγους και από ότι στη δεκαετία του 80 υπήρξαν αρκετά φυτοφάρμακα, υπήρχαν, ενώ πριν είχαν έτσι μια καλύτερη διατροφή, ξαφνικά στη δεκαετία 80-90 μπήκαν διάφορες άλλες συνήθειες, τέλος πάντων. Ήμασταν πολύ μικρές στενές κοινωνίες που μεταξύ συγγενών γινόντουσαν γάμοι. Δεν ξέρω Αυτό είναι κατά πολύ πόσο βασικό αυτό και δεν επηρεάζει. ήθελα. Ναι. Είναι ότι πραγματικότητα στην όμως, Ελλάδα νομίζω. γενικότερα έχουμε ένα πρόβλημα σε σχέση με την υπόλοιπη Ελλάδα, γιατί η αιμομιξία σε βιολογικούς όρους, Οι τέλος γάμοι πάντων, μεταξύ ναι, συγγενών, τέλος πάντων, επηρεάζουν πολύ τη γονιμότητα. Ναι. Μετά η διατροφή, όπως μας είπες, σε πολύ μεγάλο βαθμό. Ναι, Ο το τρόπος στρες, ζωής το μας. τσιγάρο, τα ποτά. Τα ξενύχτια. Έχουν Καλό. κλείσει τα καλύτερα τα σπίτια. Αυτό ακριβώς Η έλλειψη εννοεί. άσκησης. Και η έλλειψη άσκησης, αλλά και η πολλή άσκηση δεν κάνει και πολύ καλό. Δηλαδή, όταν Όλα με κάνεις μέτρο. πράγματα Υπερβολικά και ακραία ναι, που επηρεάζουν. τραυματίζουν τους όρχες, ας πούμε, αλλά αυτό είναι κλινικό κομμάτι. Και λίγο πιο αφορά- εξειδικευμένο. Ναι. Όχι, αφορά τους Δεν θα πω εγώ ουρολόγους. ποτέ σε έναν άντρα πρώτα τρέξει ένα μαραθώνιο και μετά πήγε να δώσει σπερμοδιάγραμμα να δούμε πώς είναι το σπέρμα σου, γιατί σαφώς έχει πρόβλημα. Ούτε κάνε επί 2 ώρες σάουνα, επί 2 μέρες και πήγαινε και δώσε πάλι σπέρμα. Διότι όπως συζητάγαμε με την κυρία Λμποργίνη μια μέρα για ένα συγκεκριμένο κύριο, έκανε σάουνα συνέχεια. Οπότε το σπέρμα του ήταν ασθενικό. Σε μόνιμη Και βάση ψάχναμε δηλαδή, να μπορεί δούμε. προκαλέσει αυτό. Και ψάχναμε μάλιστα. Και ψάχναμε να δούμε τι συμβαίνει. Και τελικά ήταν αυτό. Δηλαδή, πραγματικά θέλει μια πολύ μεγάλη ανάλυση πριν. Είτε από το εργαστήριο να πει ότι πρέπει να προσέξεις αυτό και αυτό και αυτό, ώστε να μου δώσεις ένα σπέρμα. Συνήθως δεν το κάνουν την πρώτη φορά κανένας, ούτε εγώ. Και δεν ξέρεις και τις Πολλές συνήθειες του άλλου. λεπτομέρειες. Εγώ γιατί δίνω θα πολύ τον βάση πάντως αγχώσεις. στο ιστορικό, γιατί με βοηθάει να καταλάβω και κάποια πράγματα. Και ή να δώσω ή να μην δώσω σημασία. Ειρηνή, υπάρχουν κάποια πράγματα που μπορεί να κάνει ένας άνδρας για να διαφυλάξει την ποιότητα του σπέρματός του και τη γονιμότητά του? Συχνά σεξ. Ναι. Πολύ βασικό. Βοηθάει. Πολύ βασικό. Ενώ υπήρχε η λογική ότι αν εξαντλείς τέλος πάντων τα αποθέματά σου, δεν θα είναι και τόσο δυνατά. Αυτό είναι μύθος. Είναι μύθος τελικά. Συχνά σεξ. Άλλο. Συχνά σεξ. Με συγχωρείτε. Να είναι αρκετά γυμνοί να μην τραυματίζουν τους όρχες τους, τέλος πάντων, με Οπότε να ρούχα προσέχουν ή και με... τα ρούχα και τα ισόρροχα που φορούν. Στενά ρούχα, Τα στενά στενά ρούχα ισόρροχα, επηρεάζουν ναι. και τα στενά ισόρροχα. Οι πολύ αυξημένες θερμοκρασίες στους όρχες, να προσέχουν να μην κολλάνε με διάφορα μικρόβια. Α, βέβαια. Πολύ Αυτό ισχύει και για τις γυναίκες. Πάρα πολύ βασικό. Πάντως Πάρα για τη πολύ. θερμοκρασία που είπες πριν, είχα διαβάσει μια έρευνα και τη λέγαμε και στην εκπομπή για τα λάπτοπ, τα οποία χρησιμοποιούμε και βάζουμε εδώ Ναι. και είχε. Το αποτέλεσμα συμπέρασμα ήταν ότι μειώνει τη γονιμότητα στους Και τα άνδρες. κινητά σε αυτή την τσέπη. Αλήθεια, επηρεάζουν. Όλα τα πάντα αυτά ακτινοβολούν, έτσι δεν είναι. Σωστή διατροφή. Εγώ πάντως νομίζω ότι έχουμε τρομάξει όλο τον κόσμο και θα Όχι, δεν νομίζω ότι... τρομάξαμε. Χρήσιμα Καθόλου καλά, πράγματα. πρακτικές συμβουλές δίνουν. Λέμε Δεν νομίζω και... ότι- Όχι έχουμε υπερβολές, τρομάξει. τέλος πάντων. Όχι υπερβολές. Απλά πράγματα και να μην ζορίζουμε πολύ και τον οργανισμό μας. Ναι, αυτό ισχύει για όλη μας την υγεία, όχι μόνο τη Βέβαια. γονιμοποιητική μας. Και να μην φοβούνται. Εμένα η γνώμη μου είναι Αυτό, αυτή. να μην Δηλαδή, φοβούνται. αυτό Πολύ που επιμένω βασικό. πάρα πολύ εγώ και στο ιατρείο, σε πάρα πολλούς άντρες που τους προτείνω να κάνουν έναν έλεγχο γονιμότητας, που τους βλέπω αγχωμένους, σου λέω αυτό είναι μια απλή εξέταση.
που πρέπει να ξέρουμε κάποια πράγματα, δεν πρέπει να κρυβόμαστε από κάποια πράγματα. Να δούμε. Αν υπάρχει πρόβλημα, το αντιμετωπίζουμε και δεν θα έχουμε πρόβλημα. Αν είναι να το αντιμετωπίσουμε όταν προσπαθούμε 6 μήνες, 1 χρόνο, 2-3 χρόνια, μετά πώς θα το αντιμετωπίσουμε με τόσο στρες που υπάρχει. Και με πιέσεις από την οικογένεια, από το περιβάλλον, από τους φίλους. Το γνωστό που λένε. Αυτό είναι κλειδί, γιατί έτσι και στρεσαριστεί ότι κάτι δεν πάει καλά ή δεν μπορούμε να κάνουμε με τη γυναίκα μου παιδί. Έρχονται και οι γονείς και λένε: άντε, πότε θα κάνετε ένα παιδάκι. Πολύ βασικό. Ενώ αν το είχε κοιτάξει από πριν μπει στη διαδικασία του άγχους. Ακριβώς. Και αν δεν έχει πρόβλημα και το ήξερα από πριν, ό,τι και να συμβαίνει, τα λέει εγώ. Το έχω εδώ. Είμαι γόνιμος, δεν έχω πρόβλημα. Ή ήξερα ότι έχω πρόβλημα και το έχω διορθώσει. Το αντιμετωπίζω αναλόγως. Αν ξαφνικά περιμένει ένα ζευγάρι επί 1 χρόνο να πάει να κάνει τον έλεγχο γονιμότητας και δεν θα αγχωθούν. Και δεν νομίζω ότι το σπέρμα θα είναι και καλό. Και βέβαια να πούμε, γιατί είναι η μία πλευρά ότι μπορεί να είναι κακό, αλλά μπορεί να είναι και πολύ καλό. Εμένα μου έχει τύχει τώρα 2-3 φορές, το οποίο προσπαθώ να διώξω τον κόσμο. Δεν έχεις πρόβλημα. Όχι, έχω πρόβλημα, θέλω να κάνω εξωματική. Δεν έχεις πρόβλημα. Κάνει υπομονή 3 μήνες. Έλα μετά από 3 μήνες και στους 2,5 μήνες, επειδή έχουν σκεφτεί ότι θα ασχοληθούν μετά από 3 μήνες, χαλαρώνουν και κάνουν παιδί. Ναι. Δηλαδή. Το άγχος είναι ο χειρότερος σύμβουλος. Νόμιζα ότι ήταν προνόμιο των γυναικών στο κομμάτι της τεκνοποίησης, το άγχος και η αδυναμία, το σώμα να ανταποκριθεί σε αυτή του την ικανότητα και δυνατότητα όταν είναι αγχωμένη η γυναίκα. Αλλά τελικά και οι άντρες νομίζω ότι πέφτουν και αυτοί στην παγίδα πολύ εύκολα. Ναι, και πρόβλημα και συνεχίζεται το πρόβλημα γιατί η ανασφάλειά του ότι η γυναίκα του δεν μένει έγκυος, ότι μπορεί να έχει εκείνος κάποιο πρόβλημα που φοβάται να το αντιμετωπίσει, αρχίζουν και έχουν προβλήματα στήσης, που στην ουσία είναι ψυχογενή, δεν έχουν πρόβλημα. Έρχεται και η σύζυγος και λέει: μα σήμερα πρέπει γιατί είναι η ορεξία μου. Δεν μπορεί. Πώς θα μπορέσει. Δεν κουμπί το πατάω. Σωστά. Και μπορώ. Οπότε είναι. Έρχεται και στο ζευγάρι μετά. Μετά απομακρύνεται και το ζευγάρι. Οπότε η ιδέα του παιδιού είναι. Από πού το ξεκινήσαμε και πού το φτάσαμε. Εμείς κοντά θέλουμε να σας φέρουμε με την υγεία σας και μετά και με τη σύντροφό σας και με τα παιδιά σας. Με το καλό. Πρέπει να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και να καταλήξουμε ότι ένα σπερματογράφημα τελικά βοηθάει. Μάλλον είναι η πιο ευχάριστη εξέταση. Έτσι να σας διορθώσω βέβαια ένα σπερμοδιάγραμμα. Γιατί όλοι με παίρνουν ένα τηλέφωνο για ένα σπερματογράφημα. Σπερμοδιάγραμμα. Δεν στέλνουν τηλεγράφημα. Εγώ θα λέω ότι όσο πιο πολύ το ευχαριστούνται κατά τη συλλογή του σπέρματος, τόσο καλύτερα αποτελέσματα έχει. Ναι. Ορίστε. Λοιπόν, εκμεταλλευτείτε το. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας.